Ήταν πολύ ευχάριστο για την Καβάλα που μπόρεσε από πολύ κοντά να έχει το κοινό της Καβάλας, να έχει τη δυνατότητα να παρακολουθήσει ένα πολύ μεγάλο μέρος των αθλητών στη συγκεκριμένη ηλικία από όλη την Ελλάδα να αγωνίζονται μέσα από τις ομάδες του. Και για το ευρύ κοινό, αλλά και για εμάς τους μπασκετικούς να έχουμε μια άποψη για όλα αυτά τα παιδιά που αποτελούν το μέλλον του ελληνικού μπάσκετ. Έγινε ένα ωραίο τουρνουά, το οποίο ακόμα και σήμερα που είναι η τελευταία μέρα, λίγο πριν από το πέρας αυτής της διοργάνωσης, έχει κρατήσει το ενδιαφέρον όλων σε ό,τι αφορά την εξέλιξη του και τη διαμόρφωση του τελικού αποτελέσματος, ενώ την κατάκτηση του τίτλου. Και βέβαια αυτό έχει πολύ μικρή σημασία σε σχέση με τον ευρύτερο στόχο που πρέπει να έχουν αυτά τα τουρνουά σε αυτές τις ηλικίες και που είναι αναμφίβολα η διαμόρφωση χαρακτήρων, η ανάπτυξη συνεργασιών ανάμεσα στους παίχτες και η προσωπικότητα που κατά κάποιο τρόπο εξελίσσεται μέσα από αυτούς τους αγώνες και αυτές τις διοργανώσεις των μικρών αθλητών. Και εκεί πιστεύω ότι σίγουρα, αναμφίβολα για τους προπονητές και τους παίχτες που αγωνίζονται καθημερινά, το να κερδίσουν ένα μετάλλιο σε πανελλήνια κλίμακα είναι πολύ σημαντικό και είναι μια επιβράβευση. Αλλά πάνω απ' όλα νομίζω ότι εκεί που πρέπει να επικεντρωθούν όλοι και οι προπονητές αλλά και οι μικροί αθλητές είναι στο πώς θα βελτιώσουν την οτροπία τους, στο πώς θα διαμορφώσουν έναν σωστό χαρακτήρα, θα αναπτύξουν τη διάθεση της συνεργασίας με τους συμπαίχτες τους και με τα μέλη της ομάδας τους, ώστε να γίνουν καλύτεροι, γιατί το μπάσκετ είναι ένα ομαδικό σπορ και απαιτεί αυτή τη λογική και αυτή την προσέγγιση, να συνεργάζεσαι και να μέσα από τον γκρουπ, μέσα από την ομάδα, να πετυχαίνεις αποτελέσματα. Προσωπικά ήταν πολύ ευχαριστώ και για μένα που βρέθηκα εδώ και έγινε αυτό το τουρνουά στην πόλη μου. Στην πόλη μου είναι κατά κάποιο τρόπο, αφού πέρασα τα τελευταία δύο χρόνια εδώ, στην πόλη στην οποία βρίσκομαι και δούλεψα αυτές τις δύο σεζόν και είχα τη δυνατότητα να τους δω από κοντά.